Κανένας λοτέιπ μη σου κάνει την πτήση καμιά και έχει μπροστά. Δεν έχει και χώρο να πέφτει, ναι. Πάρ' το μια βόλτα ολόκληρη, μην το πιάνεις έτσι λίγο. Όχι μωρέ, εντάξει. Με τις ταχύτητες που θα αναπτύξει αυτό δεν είναι... Άμα φύγει το καπάκι, φύγαν όλα από μέσα τα εντόστια, Δεν θα του βάλει. Να δούμε και πόσο θα πάει. και θα σπάσει, δεν είναι. Ναι. Να δούμε και πόσο θα το πάμε, γιατί δεν είναι απόλυτο ότι θα μπορέσω να το τερματίσω. Ίσως να μην δέχεται πολλά γκάζια. Το δάχτυλό σου. Θα βάζει τώρα αυτό 3.000. Μέχρι εκεί πήγε το αμπερόμετρο, έχει και παραπάνω. 3.000. Στο calculator που το έκανα, το δίνει για 4,5. 4,5 κιλοβάτ. 4,5 άλογα. Πόσα 3 λεπτά βγάζει, δεν βγάζει 3 λεπτά, Γιάννη, πάνω, Ναι, πάνω. Άστο να φύγει πολύ ψηλά. Μην κάνετε καμιά δοκιμή οριζόντια να σκοτωθούμε. Ευθεία πάνω. Πίσω το ρίξει πάνω. Μια κάθετη απογείωση όπως κάναμε πάντα. Ξέρω εγώ. Μακριά χέρια. Άνεμο που έχουμε. Δεν ψάχνουμε για άνεμο εδώ. Ναι, θέλω να πω Λοιπόν, καταρχήν. Γιάννη, εκεί κάτω θα πετάξεις, δεν θα έρθεις εδώ. Έλα, έφυγε. Στον γκάζι έχει. Δοκιμή για βιού. Όταν ελαφρώσει το αφήνει. Θέλεις τριμάρισμα, θες βοήθεια. Μειώστε κινήσεις, πολύ. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Τώρα δεν μπορεί να κινήσει. Εξώ να έχει βάλει γρήγορη και αργή. Καλό. Βάλε λίγο γκάζι και διόρθωσέ το με τον γκάζι το. Θα φέρεις τραβάω. Φωτομπούλα, πόσο δύναμη έχει. Να μην μιλάμε λίγο, αφήστε το να πετάει. Μέχρι απέναντι. Αυτό είναι φάντζετ. Είναι πάει πάνω από 2,70 πάντως, δεν είναι απλά. Να είχαμε και το λογκόμετρο. Μπορεί να τρακοσαρίζει κιόλας. Όμπο, πώς ακούγεται έτσι. Μπορεί να τρακοσαρίζει. Δεν έχουμε πιστόλι, Γιάννη, έχεις κάνει ήδη 5 περάσματα, Και ήδη κόβει, Άρχισε να κόβει. Είναι και ψηλά, τα περάσματα. Σκέψου να ήταν κανένα χαμηλό. Εγώ έχω ένα... είναι 2 κιλοβάτ. Άμα στεγείς στον γκάζι βγάλω. Άντε, γεια. Και πάλι πάει, είδες πως πάει. Γιάννης, πώς πάει το εργαλείο. Λοιπόν, Σε ζωρίσαμε όμως σήμερα. Μιτσάρα, εσύ, Τι, τι λέει το εργαλείο, καλό. μια χαρά είναι. Πάω κι Έχουμε έκπληξη για μετά και το μονόφυλλο. Μαγαράκι, εντάξει. μια χαρά είναι. Δεν έχουμε... Βγάλε μπαταρία. Παγωμένο. Βγάλε μπαταρία. Βγάλε μπαταρία. Τώρα το ανοίγει. Για ψάξτε. Μπαταρία δροσερή. Χαλαρό. Για να δω. Παγωμένο το μότορ, παιδιά. Το ζόρι. Το κοντρολάκι είναι καλό, δεν είναι κακό αυτό. Παίρνει και αεραμπόλικο μέσα. Παιδιά, το μοντέρ είναι κρύο. Αυτό διάλογο. Νομίζετε, αλήθεια σου, πιάσε δυνατή. Τα κουμπάω. Ξέρεις γιατί, έτσι, λόγω της ταχύτητας η λογική που έχει ο αέρας μέσα είναι... Το κοντρελαράκος ζορίστηκε λιγάκι, αλλά όχι πολύ. Όχι πολύ. Παιδιά, τραβάει γύρω στα 180 αμπέρ. Τι είναι, παιδιά, σε λένε αυτό. Εδώ. Εκεί κράτα το, Μιτσό. Είναι μια τρακοσούρα, λέμε. Μιτσό, εκεί κράτα το μια. Κράτα το μια. Δεν μπορώ να πετάξω τον Πώς είχε πίσω σου εσύ.
Είναι μια τρακοσούρα αυτά. Δεν θα μπορούμε να πετάξουμε τα Άλλος λεμόνια. ήταν αυτός. Για μισό τα μέτρα απέναντι από να πας τα κοράβια. Και υπόψη, ναι, για μετά έχουμε και το μονόφυλλο. Κάνει και πολύ μπαταρία. Θα ακούγεται εδώ, θα ακούγεται στα μέτρα. Ναι. Ναι, εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Πιο μετά, πιο μετά. Α, τι να σου πω τώρα, είμαστε και μακριά, φύγουμε από εδώ σε καμιά ώρα, 2, ξέρω εγώ. Έτσι. Είναι απλά από εκεί. Καλά, άμα είναι και δεν είμαστε εμείς εδώ, πες του να κάτσει εκεί στη μάνα. Εντάξει, εντάξει, εντάξει. Ναι, έλα, γεια. Πού θα πάνε? Πού θα πάνε? Πού θα πάνε? Περίμενε λίγο, ρε. Τώρα θα δώσει την καλή. Τώρα τη δίνει, τη δίνει. Μόλις κόβω το μοτέρ, φεύγει όλο δεξιά γιατί προσπαθώ να αντισταθμίσω τη ροπή. Πώς ακούγεται έτσι, ρε? Ακούστηκε, ρε μάλακα. Έχει, αλλά Είναι η φόρα που ξέρω εγώ. Δεν είναι πίεση μεγάλη. Γιατί και το break μην νομίζεις ότι... ο ήχος εντωμεταξύ ακούγεται, άστα να πάνε. Αλλάξατε υλικά. Όχι, ίδια. Πώς ακούγεται, Μίτσο, Ναι. Ω, το πλάνο το ίδιο έκανες, Γιάννη. Δημήτρη, Έλα, πού θα πήγαινε ο γονείς μου? στον κάλα μου. Wow, και κοιτά. Γιάννη, άμα το φορτίσουμε πάλι που το πετάξουμε και του βάλω πάνω καμερούλα, θα έχει πρόβλημα στο βάρος, στην κότα του αέρα κτλ. Ναι, Ας την κάμερα, ρε. Θα στη δείξω άμα είναι. θα έχει. Θα στη δείξω άμα είναι. Αυτό ήταν. Εντάξει, άμα το αφήσει τον γκάζι θα χαθεί, θα βγει από το Αν ουρανό. το κρατήσεις τέρμα και του δώσεις up, πού θα βγει στρατός? Ναι, αυτό λέω, θα χαθεί. Και πετάει η ώρα, Αυτό θα είναι το τελευταίο μάλλον. Δεν βλέπω να κόβει. Πω, μου φίλε. Όπως εκεί πάνω μας. Αυτό εκεί πάνω τι είναι, ρε?
Καλά, κατεβαίνει με τρελή φόρα, Γιάννη. Τώρα είσαι για προσγείωση. Ναι, τώρα θα είναι το τελευταίο και πάμε να γυρίσουμε. Καλά, ο αντίλαλος να πούμε να πάνε τι κάνει. Τώρα να κάνουμε όλοι άκρη. Όλοι λίγο Ναι. προς τα πίσω. Μητσό, πώς έχει τα αεροπλανάκια στα γύρω-γύρω, Γελάρισε. Πρέπει να χαλάσαμε Παλαιστίνη. Εντάξει, δεν πειράζει, θα κολλήσουμε. Έκανε γκέλα από τον μπουρδέλο με την τρέλα του. Δεν πειράζει. Θα του βάλουμε κολλήτσα. Ναι, μόνο θα κολλήσουμε σιγά. Έχουμε αρκετή. Για το Έχουμε, στούκι μωρέ. πάντως που Κάτω. φάγε. Ναι, εντάξει, έπεσε με φόρμα. Αν δεν γκελάριζε δεν θα πάθαινε τίποτα. Αλλά... Πώς το έδωσες τον καζάκι? Είναι πολύ. Εντάξει, τώρα που το συνήθισα κι εγώ είναι πιο τάβλα. Πάμε. Εδώ είναι ο πιλότος. Το μοντέλο που φτιάξαν οι κύριοι. Πρώτα πιλότος, μετά ο κατασκευαστής. Μονόφυλλο By Flapperons 35 και Μοράλες. Και πιλότος. και Μοράλες. Θέλω να ακούσω ήχο. Για να δούμε. Σαρία κάνει και δεν τρέχει. Κάτσε να περάσει. Όχι και δεν πάει. Έλα Μιτσάρα, για σένα είναι αυτό. Πιο γρήγορα πήγαινε πριν, σίγουρα. Έχει πιο μακρύ σασμάν. Καλά, ο ήχος δεν υπάρχει, έτσι. Τον ήχο τον ακούς, τον αντίλαλο. Παναγία μου. Όχι και δεν πάει. Προσγείωση. Πάμε πίσω. Έλα, κάτσε. Ναι! Με τα 1000 ζόρια να το μαζέψω να μην του πάρει, Πω φίλε. Πέρασε το τεστ δοκιμών. Τσεκ. Είδα. Εργάζονται όλα. Αντίλαλος. Εντάξει. Για δες, σέρβο. Σέρβο, κινήσεις όλα. Εντάξει. Κοιτάξτε με τι κινήσεις πετούσε ο Παλαβός.